Είμαστε πολύ ευτυχείς και συγκινημένοι, θα έλεγα, για το ότι γίνεται ξανά η ναυτική εβδομάδα στην περιοχή μας. Και η πόλη μας, και γενικά ο Δήμος μας, είναι ένας Δήμος που είναι συνδεδεμένος με την αυτοσύνη γενικότερα. Εκτός ότι του ταιριάζει ως φυσικό τοπίο, έχει και μια πλούσια παράδοση, η οποία ξεκινάει και από τα αρχαία χρόνια, όπως ξέρετε. Εδώ είναι ο τόπος του Νεάρχου, του ναυάρχου του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εδώ είναι μια περιοχή που ξεκίνησε από ναυτικούς, ξεκίνησε από ψαράδες, ξεκίνησε από πολλούς ανθρώπους που έχουν σχέση με το νερό, τη θάλασσα και μέχρι και σήμερα. Προσελκύει και πολύ κόσμο, ο οποίος έχει σχέση με τη θάλασσα και από το εξωτερικό και από παντού. Ο συμβολισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και για αυτό που θα γίνει, διότι θα τονώσει και το αίσθημα της ταυτότητας που έχει ο τόπος, που είναι πολύ σημαντικό, και θα προβάλλει και τον ναυταθλητισμό, ο οποίος είναι και αυτός συνυφασμένος με τον τόπο και είναι και ένας τρόπος για να προσελκύσουμε και ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον και στον σύγχρονο κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού, τον κύριο Ξένο, τη ΔΑΕΑΝ, τη Δημοτική Ανώνυμη Εταιρεία μας, το Λιμενικό Ταμείο, όλους τους υπαλλήλους του Δήμου και τους εργαζομένους και τους εξωτερικούς μας συνεργάτες και όλους που εμπλέκονται με αυτή την διοργάνωση, την οικονομική μας υπηρεσία και όλους γενικώς, γιατί ήταν μια πολύ σύνθετη διοργάνωση αυτή, γιατί θέλουμε να έχει και ένα πολύ μεγάλο αντίκτυπο. Έχει λοιπόν πολλές προϋποθέσεις και δούλεψε πάρα πολλοί κόσμος γι' αυτό και τους ευχαριστούμε. Λοιπόν, κύριος Ξένος θα μας πει και για το πρόγραμμα της συγκεκριμένης πολυήμερης εκδήλωσης. Παρακαλώ. Ευχαριστώ τον κύριο Δήμαρχο για τα καλά του λόγια, για τη στήριξη γενικότερα όλης αυτής της προσπάθειας. Είναι μια προσπάθεια που διαρκεί περίπου 2 μήνες τώρα. Είναι μια σύνθετη, όπως είπε και ο Δήμαρχος, διοργάνωση με πολλές αθλητικές δράσεις σε 4 μέρες. Όλο το κομμάτι του ναυταθλητισμού της περιοχής του Αγίου Νικολάου, του Δήμου Αγίου Νικολάου, είναι συνδεικμένο σε αυτές τις 4 μέρες, αλλά και όλο το κομμάτι που έχει να κάνει με τις θύμησες και τις σκέψεις που έχουμε για το ναυτική εβδομάδα και όλο αυτό που συνέβαινε κατά το παρελθόν και που όλους μας κρατούσε πάντα σε εγρήγορση κάθε χρονιά που ήταν να γίνει. Το πρόγραμμα σύντομα ξεκινάμε από αύριο, 5η 29 Αυγούστου, το απόγευμα, στην παραλία του Αμμουδίου θα γίνει ο αγώνας της ανοιχτής θάλασσας, κολύμβησης ανοιχτής θάλασσας σε κατηγορίες αναηλικία, από μικρές αποστάσεις των 400, 600 και 800 μέτρων για τα μικρότερα σε ηλικία άτομα που θα συμμετέχουν, αλλά και 2 χιλιόμετρων για τους ενήλικες. Εδώ βέβαια να βάλω ένα μικρό αστερίσκο, επειδή είχαμε πάρα πολλές ερωτήσεις αν μπορούν να συμμετέχουν και κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν τη δυνατότητα ή δεν θέλουν να κολυμπήσουν τα 2 χιλιόμετρα. Θα δώσουμε τη δυνατότητα να συμμετέχουν και σε μικρότερες αποστάσεις άτομα άνευ συναγωνισμού βέβαια. Μια και ο σκοπός όλης αυτής της διοργάνωσης, ό,τι θα ακούσετε αργότερα, δεν είναι ο αγωνιστικός, αλλά είναι ο συμμετοχικός. Πάρα πολλά άτομα λοιπόν που θέλουν να συμμετάσχουν και μας πήραν τηλέφωνο ή επικοινώνησαν μέσω μηνυμάτων με εμάς, ζήτησαν να συμμετέχουν, θα συμμετέχουν σε μικρότερες αποστάσεις, αλλά δεν θα κριθούν για τις κατηγορίες αυτές των αποστάσεων. Το πρόγραμμα λοιπόν θα συνεχιστεί την επόμενη μέρα μετά την Παρασκευή. Την Παρασκευή το απόγευμα και με ώρα έναρξη περίπου στις 5 η ώρα, καιρού επιτρέποντος, θα γίνει ο αγώνας των μεγάλων ιστιοπλοϊκών σκαφών με ώρα περίπου 5. Να δώσουμε έτσι ένα στίγμα, θα ενημερωθεί το κοινό και περαιτέρω από το λιμάνι, από το φάρο του λιμανιού. Τα μεγάλα ιστιοπλοϊκά σκάφη και με κατεύθυνση προς το Καλό Χωριό θα κάνουν έτσι ένα αγώνα στα πλαίσια αυτά που είπαμε πριν. Θα γυρίσουν πίσω, θα κατευθυνθούν προς την Ελούντα και θα επιστρέψουν στο χώρο εκκίνησής τους, όπου θα τερματίσουν. Στο διάστημα αυτό που θα περιμένουμε τον τερματισμό τους, θα ξεκινήσει περίπου στις 6 ώρα στη Λιμενολεκάνη, μπροστά από το καφέ Αστέρια και Twins, δράσεις και επιδείξεις αθλημάτων που δεν είναι τόσο γνωστά σε εμάς. Είναι ουσιαστικά μια προσπάθεια προώθησης νέων αθλημάτων, αλλά και παρουσίασης όλων των γεγονότων των οποίων γίνονται και
παρουσιάζονται στο κομμάτι του τουριστικού πλέον αυτοαθλητισμού, τα σκάφη αναψυχής και όλο αυτό το κομμάτι. Θα είναι επίδειξη, θα είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός που θα διασκεδάσει περισσότερο τον κόσμο. Θα συμμετέχουν άτομα εξειδικευμένα και γνώστες της χρήσης αυτών των μηχανημάτων μόνο. Δεν είναι δηλαδή ανοιχτό προς το κοινό, αλλά συγκεκριμένα άτομα που έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε αυτό θα πάρουν μέρος. Μουσική, διασκέδαση και η αναμονή της λήξης της όλης αυτής της διαδρομής που κάνουν τα ιστιοπλοϊκά σκάφη. Συνεχίζεται την επόμενη το Σάββατο στις 31 του μήνα Αυγούστου οι εκδηλώσεις το πρωί στην παραλία του ΕΟΤ, δίπλα στο Κίμζου. Εκεί ουσιαστικά θα γίνει μια προσπάθεια παρουσίασης του αθλήματος της όρθιας κοπηλατοσανίδας, το ΣΑΠ δηλαδή, για όποιον θέλει να δει, να συμμετέχει, να προσπαθήσει να κάνει αυτό το άθλημα, το καινούριο για μας το άθλημα, αλλά αρκετά ενδιαφέρον. Θα γίνουν κάποια παιχνίδια, κάποιες δράσεις, θα είναι ένα κομμάτι αρκετά ενδιαφέρον και αυτό, πάλι στο συμμετοχικό και με την δυνατότητα να δοκιμάσουν όποιος θέλει τα αθλήματα αυτά. Συνεχίζουμε το Σάββατο το απόγευμα στο χώρο της Λίμνης, ένα παραδοσιακό άθλημα, η παραδοσιακή κοπηλασία με ξύλινη βάρκα, αυτή γνωστή των προσκόπων, αν γνωρίζετε και όσοι θυμάστε. Θα έχει τη δυνατότητα πάλι ο κόσμος να δει, να συμμετέχει και ήδη όποιος θέλει να δοκιμάσει να κοπηλατήσει, είτε με τη συγκεκριμένη βάρκα είτε με τα τουριστικά κανό, μονά ή διπλά. Θα γίνει ένας διαγωνιστικός αγώνας μεταξύ ατόμων που έχουν γνώση το πώς αυτό να το κάνουν στην αρχή και μετά θα δώσουμε τη δυνατότητα στον κόσμο που θέλει να το δοκιμάσει και να δει πώς αυτό γίνεται, να λάβει δηλαδή, να συμμετέχει δηλαδή σε όλο αυτό το κομμάτι ο κόσμος και όχι απλώς να παρακολουθήσει. Μικρές άλλες δράσεις θα πλαισώσουν την όλη εκδήλωση, μουσική πάλι και ουσιαστικά ένα πνεύμα διασκέδασης και θα βοηθήσει τον κόσμο να διασκεδάσει γι' αυτό. Τελειώνοντας την επόμενη μέρα, Κυριακή πρωί, θα υπάρξει ο αγώνας του ΣΑΠ που θα ξεκινήσει εδώ δίπλα από την παραλία της Σάμου. Θα κατευθυνθούν προς το Καλό Χωριό όλοι οι αθλητές και θα τερματίσουν στο Καλό Χωριό. Είναι ένας πάλι συμμετοχικού χαρακτήρα αγώνας, αλλά θα έχει συμμετοχή από όλη την Κρήτη, από συλλόγους από όλη την Κρήτη. Ένα πάρτι, μια υποδοχή από τους ανθρώπους του Καλού Χωριού, τους οποίους και ευχαριστούμε για την προσφορά τους, τον Πολιτιστικό Σύλλογο, τον Αθλητικό Σύλλογο, την τοπική κοινότητα θα υποδεχτεί τους ανθρώπους εκεί πέρα, τους συμμετέχοντες και τους συνοδούς τους. Και στη διάρκεια του αγώνα, εδώ στο χώρο της Μαρίνας, στο χώρο των εγκαταστάσεων του ιστιοπλοϊκού ομίλου, θα γίνει παρουσίαση της ιστιοπλοείας μικρών σκαφών. Μικροί και μεγάλοι όσοι θέλουν μπορούν να έρθουν να δουν από τους ανθρώπους εδώ της ιστιοπλοείας τι κάνουν εδώ πέρα, τι είναι αυτό το άθλημα και πώς γίνεται. Αν θέλουν να δοκιμάσουν να μπουν στα σκάφη ανάλογα την ηλικία και ουσιαστικά να παρακολουθήσουν κάποια παιχνίδια και κάποιες δράσεις. Θα γεμίσει ο κόλπος εδώ και γύρω παραλίες από την Αμμουδάρα μέχρι και την Κεντροπλατεία με μικρά σκαφάκια. Είναι κάτι που το θέλουμε και ουσιαστικά και ο κόσμος το περιμένει. Και θα λήξει επιστρέφοντας πίσω αυτά τα σκαφάκια εδώ στο χώρο της Μαρίνας. Το βράδυ, Κυριακή, 1η Σεπτέμβρη, θα έχουμε το κλείσιμο της όλης της εκδήλωσης, η οποία θα είναι στο χώρο της Λίμνης, ένα από τα πρώτα φυσικά κολυμβητήρια της Ελλάδας, ένα από τα ομορφότερα, όπως όλοι παραδέχτηκαν, φυσικά κολυμβητήρια της Ελλάδας. Θα ξαναστήσουμε πάλι το χώρο αυτό του παραδοσιακού κολυμβητηρίου, όπου θα γίνουν αγώνες κολύμβησης από μικρούς και μεγάλους αθλητές, μεγαλύτερους σε ηλικία ίσως, βετεράνους αθλητές. Πάλι στο κομμάτι το συμμετοχικό, ξαναλέω, μπορεί ο καθένας να έρθει και να συμμετέχει αν έχει τη δυνατότητα να κολυμπήσει στα 50 μέτρα αυτά της απόστασης 25 και 25 να επιστρέψει. Θα συνεχιστεί με επίδειξη καλλιτεχνικής κολύμβησης από τα κορίτσια του ναυτικού ομίλου και θα τελειώσει με το κομμάτι του αγώνα water polo που στον ίδιο χώρο θα γίνει, όπως παραδοσιακά γινόταν τα παλαιότερα χρόνια και μέχρι το 1974 στο συγκεκριμένο σημείο. Αγώνες στον οποίο θα συμμετέχουν παλιοί και νέοι αθλητές του ΝΟΑΝ, του ναυτικού ομίλου Αγίου Νικολάου, και θα κλείσει μετά η εκδήλωση με κάποιες βραβεύσεις ανθρώπων οι οποίοι έχουν στηρίξει αυτόν τον αυτοαθλητισμό που και εμείς με την προσπάθειά μας στηρίζουμε, αυτούς τους συλλόγους που πριν λίγο και ο Δήμος ανέφερε, που είναι και οι υποστηριχτές της όλης δράσης, αθλητές και άνθρωποι παράγοντες των οποίων συμμετέχουν και στηρίζουν την όλη προσπάθεια αυτής της εκδήλωσης,
και αυτοί, να αναφέρω και τους άλλους δύο, μια και τον αναφέραμε, είναι ο Νασάν, ο σύλλογος που ασχολείται με το ΣΑΠ περισσότερο, και ο Ιωάνν, ο Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Αγίου Νικολάου, τους οποίους ευχαριστούμε και σαν συλλόγους, αλλά και το Διοικητικό Συμβούλιο και τους εθελοντές που ουσιαστικά συμμετέχουν στην όλη δράση και τους ευχαριστούμε. Αυτό που μου θυμίζει ο Δήμαρχος, τον ευχαριστώ πολύ, ότι το Σάββατο το πρωί θα υπάρχει ένα πολεμικό πλοίο το οποίο θα είναι στο λιμάνι μας. Ενημερωθήκαμε πριν λίγη ώρα για την ημέρα. Ζητήσαμε τη συνδρομή του πολεμικού ναυτικού για τον ισχυρό συμβολισμό που έχει αυτό και έγινε δεκτό το αίτημά μας. Αυτό και θα έχει. Τους ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή του αιτήματός μας. Θα είναι η πυραυλάκατος Γρηγορόπουλος, Γρηγορόπουλος θα είναι εδώ πέρα το Σάββατο το πρωί, θα έρθει νωρίς το πρωί, θα δέσει το λιμάνι. Θα ενημερωθούμε από τον καπετάνιο για ποιες ώρες θα έχουμε τη δυνατότητα να επισκεφτούμε το πλοίο. Επίσκεψη από το κοινό. Από το κοινό, πρωί και απόγευμα, από ό,τι έχουμε ενημερωθεί, θα έχει τη δυνατότητα. Εάν όλα είναι καλά και ο καιρός είναι καλός, θα μπορέσει ο κόσμος να επισκεφθεί το συγκεκριμένο πλοίο. Πολύ συμβολικό το συγκεκριμένο, το άφησα για το τέλος και είναι κάτι που δένει την όλη εκδήλωση με την παλιά ναυτική εβδομάδα που, αν θυμάστε, ήταν υπό την αιγίδα του Υπουργείου Ναυτιλίας και του Πολεμικού Ναυτικού. Πιστεύω ότι θα δώσει ένα άλλο τόνο και μια άλλη εικόνα στην πόλη μας και αυτό το γεγονός. Είναι ένα τετραήμερο γεμάτο αθλητικές δράσεις. Επιλέξαμε αυτή την πρώτη χρονιά της προσπάθειας της επαναφοράς της ναυτικής εβδομάδας να έχουμε μόνο τις ναυτοαθλητικές δράσεις και όχι τόσο πολύ του πολιτισμού, και τις επόμενες χρονιές ευελπιστούμε, αφού ο κόσμος δείχνει να το αγκαλιάζει, και πρωτού ξεκινήσει έχω να σας το πω και τους ευχαριστώ όλους, είτε αθλητές είτε εθελοντές, πολύ μεγάλη συμμετοχή από την τοπική κοινωνία, από άλλες πόλεις, από άλλα σωματεία. Τους ευχαριστούμε και τους προσκαλούμε να έρθουν όσοι δεν το γνωρίζουν και ενημερώνονται αυτή τη στιγμή γι' αυτό. Προσκαλούμε να έρθουν, να συμμετέχουν, να διασκεδάσουν, να περάσουν καλά. Το τετραήμερο θα είναι γεμάτο με δράσεις και είναι μια ευκαιρία να δουν και την πόλη μας, αλλά και να συμμετέχουν σε αυτό το σημαντικό γεγονός. Και θα κλείσει με μια συναυλία η όλη αυτή η βραδιά, έκπληξη. Μια συναυλία έκπληξη που θα είναι στα πλαίσια αυτά που είπαμε και πριν, το συμμετοχικό και όχι το παρακολούθηση μιας απλής συναυλίας, αλλά θα προσπαθήσουμε όλοι να είμαστε συμμετοχοί σε αυτό. Ωραία. Ναι, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Αγίου Νικολάου και το Λιμεναρχείο Αγίου Νικολάου είναι αρρωγή φυσικά σε αυτή την αναβίωση της ναυτικής εβδομάδας, μια γιορτή του αθλητισμού, για την οποία είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που επανέρχεται στον Άγιο Νικόλαο. Δεν είναι μια απλή αναβίωση, θα να προσθέσω μόνο, με συγχωρείτε, αλλά είναι κάτι παραπάνω. Είναι ένας εμπλουτισμός ταυτόχρονα με πολλά ναυταθλητικά και σύγχρονα δρόμενα, τα οποία ανοίγουν και νέους ορίζοντες. Αυτό ακριβώς. Πολλές αθλητικές δραστηριότητες και είμαστε πολύ χαρούμενοι ότι επιτέλους ξανά επιστρέφει ο αθλητισμός στο Άγιο Νικόλαο, ο ναυταλισμός συγκεκριμένα. Εμείς από την πλευρά μας θα διοργανώσουμε και μια συναυλία το Σάββατο το βράδυ με Έλληνες DJ, ώστε να ντύσουμε και εμείς εκείνη τη βραδιά. Σας προσκαλούμε να συμμετέχετε όλοι, να παρακολουθήσετε όλες τις εκδηλώσεις και θεωρούμε ότι θα γίνει θεσμός και κάθε χρόνο πλέον αυτή η ναυτική εβδομάδα θα έρχονται από όλη την Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει, κόσμος, ώστε να συμμετέχουν και να χαίρονται με αυτήν την όμορφη εκδήλωση. Κύριε αγαπητέ, φαντάζομαι ότι και η παρουσία της πυραυλακάτου στο λιμάνι του Αγίου Νικολάου είναι ιδιαίτερα τιμητική παρουσία για το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο της πόλης. Βεβαίως. Είμαστε πολύ χαρούμενοι και γι' αυτό. Θα ενημερωθούν ο κόσμος για τις ώρες επισκεψιμότητας και θα είναι και σε ένα σημείο που θα είναι προσβάσιμο και θα το βλέπουν όλος ο κόσμος. Πολύ συμβολική αυτή η κίνηση και ευχαριστούμε πάρα πολύ που δέχτηκαν την πρότασή μας να έρθει το σημείο πλοίο. Κύριε Δήμαρχε, ο κύριος Ξένος μίλησε για τον εθελοντισμό. Αλήθεια, στην εκδήλωση αυτή οι εθελοντές είναι δεκάδες, οπότε ισχυρό χαρτί για τον τόπο μας ο εθελοντισμός. Προφανώς και τέτοιας έκτασης εκδηλώσεις χωρίς τους εθελοντές είναι πολύ δύσκολο να φτάσουν στο επίπεδο το οποίο είναι το απαιτούμενο
για αυτού του είδους την εκδήλωση. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και προτρέπουμε και πολλούς οι οποίοι ενδεχομένως έχουν την διάθεση μέχρι και αυτή τη στιγμή αν θέλουν πραγματικά να βοηθήσουν, να απευθυνθούν στη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Κύριε Ξένε, 2 μήνες πριν ξεκίνησε η διαδικασία της οργάνωσης, μία μέρα πριν την έναρξή της, ποιο είναι το αίσθημα το δικό σας? Η συγκίνηση είναι μεγάλη. Θεωρώ ότι μια προσπάθεια και μια σκέψη, η οποία σαν Δημοτική Αρχή είχαμε από την προεκλογική περίοδο και είχαμε ανακοινώσει, παίρνει σάρκα και οστά και ουσιαστικά πραγματοποιείται. Μπορώ να πω ότι υπήρξαν πολλές στιγμές που απογοητεύτηκα και εγώ και οι συνεργάτες μου για διάφορους λόγους και φτάσαμε στο σημείο να θεωρήσουμε ότι δεν θα τα καταφέρουμε. Όμως είμαι υπερήφανος, όπως είπα, συγκινημένος, γιατί όλος ο κόσμος αγκάλιασε αυτή τη σκέψη και αυτή την ιδέα. Θεωρούν σημαντική όπως τη θεωρούμε και εμείς. Και είμαι επίσης χαρούμενος γιατί είχα την υποστήριξη όλων των ανθρώπων της Δημοτικής Αρχής και όλων των υπηρεσιών που ζήτησα τη βοήθειά τους, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί, δεν μπορούσαμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο να την ουσιαστικά επίσημα προβάλλουμε, αλλά και να τη δούμε αύριο να πραγματοποιείται. Η προσπάθειά μας και αυτό που καταφέραμε να πείσουμε τον κόσμο και εκτός Αγίου Νικολάου είναι ότι κάνουμε μια σοβαρή προσπάθεια για να γίνει θεσμός και όχι μία χρονιά και τελείως όπως είχε γίνει κατά το παρελθόν. Έχω πάρα πολλές προτάσεις από ανθρώπους, εταιρείες και επαγγελματίες του ίδιους για την επόμενη χρονιά και μπορώ να σας πω ότι από τώρα ότι για την επόμενη χρονιά οι δράσεις θα είναι πολύ περισσότερες και σε άλλο επίπεδο, έχοντας τη στήριξη των ομοσπονδιών των αυτοαθλητικών αθλημάτων και ίσως εντάσσοντας και κάποιες από τις δράσεις στο καλεντάριο των αγώνων τους. Επίσης κάποια νέα αθλήματα που προβάλλονται ανά τον κόσμο, μόνοι τους με το που είδαν την προσπάθεια αλλά και τη σοβαρότητα της προσπάθειας που κάνουμε μέχρι τώρα, άνθρωποι παίρνουν τηλέφωνο να μας βοηθήσουν, να συμμετέχουν, ακόμα και φέτος που είναι δύσκολο τώρα να τους εντάξουμε, αλλά την επόμενη χρονιά σίγουρα θα το κάνουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους.